καποέρα λοιπόν, εκτός από πολεμική τέχνη, είναι και ένας χορός. Η καποέρα δεν έχει ηλικία, δεν έχει φύλο και οι πάντες μπορούν να κάνουν καποέρα. Οι κινήσεις τους έχουν μεγάλη σύνδεση με τις κινήσεις των ζώων. Όλα τα τραγούδια είναι στα πορτογαλικά. Το κάθε τραγούδι μπορεί να είναι διαφορετικό. Υπάρχουν κάποια τραγούδια που εξιστορούν την ιστορία της Βραζιλίας, την ιστορία κάποιου μέστρε, δηλαδή κάποιου δασκάλου, που έχει κάνει πολλά πράγματα για την καποέρα ή ακόμα και την καθημερινότητα. Μου άλλαξε όλη μου τη ζωή. Έχω ταξιδέψει 2 φορές στη Βραζιλία, έχω μάθει μια καινούργια γλώσσα, έχω μάθει κινήσεις τις οποίες δεν θα τις φανταζόμουν ποτέ θα μπορούσα να τις κάνω. Έχω αποκτήσει μια οικογένεια. Επειδή οι Βραζιλιάνοι, η κουλτούρα τους είναι έτσι, τα πάντα τα κάνουν χαμογελώντας. Υποφέρουν χαμογελώντας. Έχουν βάλει αυτή τη χαρά και το χαμόγελο και στην καποέρα. Η καποέρα είναι τα πάντα που τρώει το στόμα. Δηλαδή, ουσιαστικά ότι o que a gente precisa, né? Capoeira é tudo. Είναι τα πάντα.